Ευρωπαϊκά στους δείκτες δεξιότητας. Πριν ουσιαστικά ολοκληρώσω και το μεταπτυχιακό μου, είχα απορροφηθεί ήδη στο χώρο. Και αυτό γιατί οι εργαζόμενοι σαν τη Μέρη είναι από δύσκολο έως ακατόρθωτο να βρεθούν. Είναι ένας ταχαίως αναπτυσσόμενος κλάδος, έχει αρκετά μεγάλη ζήτηση, είναι μοναδική σχολή στην Ελλάδα, από το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής. Με την Ελλάδα να βρίσκεται στις τελευταίες θέσεις πανευρωπαϊκά στους δείκτες δεξιότητας, ανθρώπινο δυναμικό με εμπειρία και εξειδίκευση αποτελεί το ζητούμενο για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις της χώρας. Είναι λίγοι και μάλλον η απορρόφηση είναι μεγάλη. Πρέπει να είναι τεχνικά καταρτισμένο το προσωπικό, είτε όσον αφορά το τμήμα σέρβις της εταιρείας, είτε όσον αφορά τους τεχνικούς οι οποίοι πάνε τις παραδόσεις των συσκευών στο σπίτι. Δεν έχουν όλη την εμπειρία, αν θέλεις. Προσπαθούμε εμείς με προγράμματα εκπαίδευσης να τους ετοιμάσουμε να είναι ακόμα πιο έτοιμοι. Βρισκόμαστε σε μια επιχείρηση με μηχανήματα ιατρικού τύπου. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι για αυτούς εδώ τους επιχειρηματίες να μπορέσουν να βρουν το εξειδικευμένο προσωπικό που θα είναι ικανό να κάτσει πίσω από αυτόν εδώ τον πάγκο, να πάρει τα εργαλεία στα χέρια του και να επισκευάσει μηχανήματα σαν και αυτό που απευθύνονται σε ασθενείς με προβλήματα υγείας. Θέλει η εμπειρία, ήδη να χρειάζεται ο ίδιος να ασχοληθεί με αυτό το κομμάτι και να μπορέσει να το εξελίξει. Να παίκτησα εδώ. Δεν έχει καμία σχέση με το αντικείμενο πριν έρθω εδώ. Είμαι τώρα 3,5 χρόνια εδώ πέρα, έχω μάθει τα πάντα σχεδόν. Δισεκατομμύρια ευρώ από ευρωπαϊκά κονδύλια έχουν εισρεύσει στην Ελλάδα.